τέταρτο εδώ. Τι θα γίνει, θα περάσουμε. Ποιος φταίει? Ο κύριος θα πληρώνει σιγά σιγά. Να μην πληρώσει ο κύριος. Να τον ανοίξω εγώ τη ράμπα να περάσει. Τι θα γίνει? Κύριε... Άσε ρε, φύγει τώρα από εδώ και εσύ ρε. Μετράω. Μέτρα, 5 λεπτά. Δώστε τα όλα, θα μετρήσουμε εμείς γρήγορα. Τι θα γίνει, να περάσουμε. Ηρεμήστε κύριε. Ας του να λαφεί. Ηρεμήστε και θα φύγει ο κύριος. Και εμένα μην μου λες να ηρεμήσω. Έτσι. Γιατί θα σου στείλω αδιάβαση. Εντάξει. Άντε μπράβο. Άντε μπράβο. Μας έξερε τέταρτο εδώ. Γάμω την Παναγία σου. Έχω πρόβλημα. Θα φύγουμε. Περίμενε, έχω πρόβλημα τώρα.